伫咧希腊的传统婚礼结束的时阵，大家向这对新人来亚米，祝福因子孙满堂幸福美满。也毋过这几冬因为严重可旱，这希腊的米产量是大大减少，所以即马因着改用无遐尔水，要倒台米来压，维持传统也减少浪费粮食。新郎甲新娘伫婚礼上正式宣誓成做翁仔某，仪式结束了后，宾客就会对因来亚米，代表济囝济孙济福气，相欢富足。这就是希腊古老的传统，因为七不代表幸福甲财富。希腊是欧盟第3大稻米的生产国，年产量是25万吨，而且大部分拢是用伫出口。希腊属有地中海型的气候，热天气真干燥真热，不过受到气候变迁影响，连续3年的落雨量拢比平均值较低，造成希腊的农产地区面临可旱之苦，作物产量不如以往。加上南亚属价进口稻米的激烈竞争，货币的计销是一直落。Όταν οι χιονοπτώσεις στα γύρω βουνά τα τελευταία χρόνια μειώνονται, άρα μειώνεται και τα αποθέματα νερού με αποτέλεσμα κάποιους μήνες που χρειαζόμαστε το νερό να μην είναι αυτό το οποίο θέλουμε. Οι δυσκολίες πλέον είναι πολλές, το κόστος παραγωγής είναι πάρα πολύ αυξημένο, ζοριζόμαστε πάρα πολύ, οι τιμές του ρυζιού είναι πάρα πολύ χαμηλές και προσπαθούμε να δούμε τι θα κάνουμε. 根据了解，每年拢有几啊万场的婚礼伫希腊举行，尤其是圣托里尼甲米克洛斯这两座岛屿，真受到外国游客喜爱。另外，外国新人也会选伫旅游大个热天来举办户外婚礼，因为伫遐日头真充足，海景真迷人。希腊的习俗伫礼成了后，用结婚的人亚米是一种美好的祝福。不过，有愈来愈多的希腊的人认为讲，对结婚的人亚米是一种浪费，因为每年拢有几啊栋列形真完整的米互献掉，所以农民伫维修挂也是加工过程中受损的，吹起的米找到新的出路。Η χρήση του σπασμένου ρυζιού χρησιμοποιηθεί σε γάμους ήταν μια ιδέα η οποία γεννήθηκε γιατί υπάρχει σαν έθιμο εδώ στη χώρα μας. Κάθε χρόνο, κυρίως στους καλοκαιρινούς μήνες που πραγματοποιούνται οι περισσότεροι γάμοι, πετιέται περίπου μια ποσότητα των 200 τόνων βρώσιμου ρυζιού. Οπότε σκεφτήκαμε γιατί να καταλήγει βρώσιμο προϊόν στο πάτωμα και να μην καταφέρουμε να ρίξουμε κάποιο προϊόν παρόμοιο. 真侪农民拢赞成婚礼改做也吹气米这款的创意。希腊的水稻专家讲，吹气米占希腊稻米出口的9%，因为这吹气米除了加工成做其他米的制品以外，也会当做鸡甲猪这饲料，种又有新的价值。为伫希腊北部这间农会已经卖超过3栋吹气米，予要结婚的人，为当地农民带来新的收入。广视新闻新乐培编译。